Γεια σου Πολ και Ματθαίο. Σχετικά με εκείνα που μιλήσαμε, έχω κάνει μια προεργασία. Αν πάμε στα ραντεβού, αν θυμάστε, διπλό κλικ στην εργασία, έβαζε απλώς τις εργασίες και τώρα έχουν προσθεθεί chair time, dentist time, assistant time. Το activate time είναι σε περίπτωση που δεν θέλουμε να ενεργοποιήσουμε οτιδήποτε σε σχέση με κάποια εργασία. Το unit είναι 15 λεπτά, αλλά θα μπορούσαμε να το κάνουμε και 30 λεπτά ή οτιδήποτε θέλουμε. Για αρχική εξέταση, chair time, 4 units. Οπότε, ερχόμαστε πέρσι ώρα 9, Νικολάου Νίκος, εργασία, αρχική εξέταση και μας έβαλε από 9 μέχρι και 10, βασικά είναι μία ώρα. Αν πάμε ξανά και αλλάξουμε το chair time σε 8, δηλαδή διπλάσιο από εκείνο που ήταν πριν, και βάλουμε ένα ραντεβού η ώρα 11:30, αρχική εξέταση, θα μου βάλει από 11:30 μέχρι 1:30. Αυτά προς το παρόν. Θα προσπαθήσω να το κάνω λίγο πιο φιλικό και επίσης θα πρέπει να δουλεύει και στις καρέκλες. Αντίο για τώρα.